Γεια σας, αυτό είναι το τρίτο βιντεάκι επεξήγησης του πώς εκπονήθηκε η διπλωματική μου εργασία. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τα random containers. Εφόσον έχουμε δημιουργήσει ένα αρκετά δυνατό session στο Wise και έχουμε βάλει μέσα όλους τους ήχους που θέλουμε, πρέπει να ορίσουμε και πώς θα αναπαράγονται, έτσι ώστε να είναι ρεαλιστικοί και να ανταποκρίνονται στις κινήσεις του παίκτη και στο τι συμβαίνει μέσα στο παιχνίδι. Είναι κάποιοι ήχοι οι οποίοι θα αναπαραχθούν μία φορά και δεν μας ενδιαφέρει η επαναληπτικότητά τους, όπως για παράδειγμα στο UI ή στο μενού, όταν ο παίκτης δηλαδή ανοίγει το μενού, ο ήχος που θα κάνει το μενού όταν ανοίγει δεν μας πειράζει να είναι ο ίδιος κάθε φορά. Ή όταν θα διαλέγει να κάνει μια τηλεμεταφορά στο παιχνίδι. Όμως υπάρχουν ήχοι οι οποίοι λόγω της επαναληπτικότητάς τους χρειάζεται να έχουν μια διαφοροποίηση μεταξύ τους, έτσι ώστε να είναι και ρεαλιστικοί και να μην κουράζουν τον παίκτη. Ένα τέτοιο παράδειγμα είναι τα βήματα του παίκτη. Τα βήματα του παίκτη, για να μπορούν κάθε φορά επειδή δεν μπορούμε να κάνουμε τη σύνδεση σε πολλά audio αρχεία σε ένα event, δημιουργούμε ένα random container, το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα, και τοποθετούμε μέσα του όλους τους ήχους βημάτων που έχουμε. Το random container κάνει ακριβώς αυτό που λέει, δηλαδή είναι ένα round robin. Παίζει τη λίστα, παίζει τα αρχεία που έχει μέσα του σαν λίστα, και κάθε φορά που θα έρχεται μήνυμα από το παιχνίδι ότι κοίτα, ο παίχτης έχει πατήσει στο βελάκι, άρα πρέπει να αναπαραχθεί ήχος βήματος. Κάθε φορά που παίρνει αυτή την πληροφορία θα αναπαράγει κάθε φορά και ένα διαφορετικό audio αρχείο και ποτέ δεν θα επαναλάβει το ίδιο δύο φορές, εκτός αν το πούμε εμείς. Για παράδειγμα, εδώ έχουμε επιλέξει το random container για τους ήχους των βημάτων του παίχτης όταν βρίσκεται σε νερό, όταν τρέχει στο νερό συγκεκριμένα. Έχουμε επιλέξει εδώ στο play type να είναι random και να υπάρχει το avoid repeating last, δηλαδή να μην επαναλαμβάνεται κάποια φορά ο ίδιος ήχος δύο φορές. Οπότε έστω ότι ο παίκτης τώρα περπατάει, πατώντας το play, κάθε φορά ακούγεται και ένας διαφορετικός ήχος, δηλαδή διαλέγει έναν από αυτούς τους 6 ήχους και επιλέγει αυτόν για να αναπαράξει. Το ίδιο μπορούμε να δούμε και στους ήχους που κάνει ένας από τους εχθρούς όταν δέχεται ζημιά. Μπορούμε να δούμε ότι κάθε φορά πατώντας το spacebar αναπαράγεται διαφορετικός ήχος χωρίς να χρειάζεται κάποια άλλη κίνηση.